και φίλοι, θα μιλήσουμε, Ντίνο μου, για ένα πολύ σοβαρό θέμα που μας αφορά, ειδικά εμάς τις κυρίες. Δεν είναι άλλο από το θέμα της γονιμότητας. Είναι μαζί μας ο κύριος Ηλίας Μεταξάς, μευτήρας γυναικολόγος, ειδικός στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ, κυρία Κατώνα. Γεια σας. Λοιπόν, το θέμα τώρα είναι, γιατρέ, να διατηρήσουν οι κυρίες που μας παρακολουθούν την γονιμότητά τους. Οπότε θέλουμε να μας πείτε σε ποιες γυναίκες απευθύνεται η κατάψυξη οαρίων και τι γίνεται και με τη διαδικασία που ακούμε και διάφορα για αυτή τη διαδικασία. Είναι εύκολη, δύσκολη. Αν είναι ασφαλής. Είναι ασφαλής. Καταρχάς, είναι μια ευεργετική και ελπιδοφόρα διαδικασία με την οποία μια γυναίκα μπορεί να καθυστερήσει την τεκνοποίηση, να διατηρήσει τη γονιμότητά της για αργότερα, για μεγαλύτερη ηλικία. Συνήθως το μεγαλύτερο ποσοστό των γυναικών που θέλουν να καθυστερήσουν την τεκνοποίηση είναι οι γυναίκες που έχουν κάποιο στόχο επαγγελματικό ή εκπαιδευτικό. Θέλουν λοιπόν να καθυστερήσουν την τεκνοποίησή τους, να την κάνουν κάποια στιγμή αργότερα. Ξέρουμε ότι η διαδικασία είναι σχετικά απλή. Παίρνουμε τα οάρια, καταψύχονται και μπορεί αργότερα να τοποθετηθούν εφόσον έχουν γονιμοποιηθεί με το σπέρμα. Άλλη κατηγορία είναι οι γυναίκες που έχουν ιστορικό πρώιμης μηνόπαυσης. Ξέρουμε από τη μητέρα, από τη θεία, τη γιαγιά ότι η περίοδος έχει σταματήσει νωρίς, οπότε κυρίως θα πρέπει να τα συλλέξουμε πολύ νωρίτερα για να κρατήσουμε τη γονιμότητά της. Μια ιδιαίτερη κατηγορία επίσης είναι στην κατηγορία των γυναικών που έχουν κάποια κακοήθεια και πρόκειται να υποβληθούν σε κάποια θεραπεία, ακτινοβολίες, χημειοθεραπείες. Οπότε πριν ξεκινήσουν τη διαδικασία της θεραπείας θα πρέπει να συλλέξουμε τα οάρια, να τα καταψύξουμε και να χρησιμοποιηθούν αργότερα όταν έχουν ξεπεράσει πια το πρόβλημά τους. Άρα γιατί ηλικίες μιλάμε, επειδή έχετε κάνει εδώ κάποιες αναφορές, αλλά να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Κοιτάξτε, ξέρουμε, είναι δεδομένο ότι προϊούσης ηλικίας οι γυναίκες μεγαλώνοντας οι γυναίκες, έχουμε μικρότερη ποιότητα και ποσότητα οαρίων στις οθήκες. Οπότε θεωρούμε ότι μέχρι τα 35 είναι εξαιρετική το αποτέλεσμα. Όσο πιο νωρίς, όσο πιο καλά. Πιο καλά. Μέχρι τα 40 έχουμε καλά αποτελέσματα. Πάνω από τα 40 είναι πιο φτωχά, αλλά σίγουρα όχι απογοητευτικά. Μάλιστα. Πόσο καιρό μπορούν να μείνουν αποθηκευμένα τα οάρια? Θα μπορούσαμε να πούμε για πάντα, αλλά η νομοθεσία η ελληνική, η οποία προσαρμόζεται συνεχώς με την σύγχρονη κοινωνία, το έχει προσδιορίσει για 10 χρόνια. Και αυτό, συγγνώμη γιατρέ, έρχεται μια γυναίκα, το κάνει άπαξ και γεια σας ή θα το εξαρτάται πότε θα ξεκινήσει, τι ποιότητα θα βγάλουμε, τι ποσότητα. Οπότε, αν έχουμε μια γυναίκα νεαρά, η οποία είναι, όπως είπαμε, κάτω από τα 35, μπορεί με μια δόση προσπάθεια να τα καταφέρουμε και να βγάλουμε ένα πολύ καλό νούμερο και ποιοτικά. Οπότε, όταν χρειαστεί, να καταψυχθούν όμορφα. Λοιπόν, περισσότερες πληροφορίες εδώ, στο γιατρό, στον κύριο Μεταξά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Λοιπόν, εμείς κάπου εδώ, φίλες και φίλοι, ολοκληρώνουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Να πούμε αύριο.